was more like a beauty queen from a movie scene. I said, oh my, what do you mean? I'm the one who danced on the floor and around. She told me her name was Billie Jean. She crossed the scene. Look every hurt, every eyes a dream of being the one who danced on the floor and around. Έχει και ένα καταπληκτικό δάσκαλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα μεγάλο ταλέντο δίπλα σου. Ναι. Μάλιστα. Μ' αρέσει. Ωραία. Μάλιστα.
Με στείλα. Λοιπόν, και εγώ το ίδιο πιστεύω, σου πάρω πιο πολύ τα ξένα, Βαλεντίνα μου. Και με ξέρισε λίγο για να είμαι ειλικρινή σου που άκουσα ελληνικό σε αυτό το πόντ που λείπει. Παπαρίζω. Παπαρίζω. Αυτή θέλει λοιπόν. Αλλά ήσασταν πάρα πολύ καλή. Καλά, εσύ είσαι καταπληκτικό. Δεν το πιστεύω. Είσαι. Ξέρεις τι μου αρέσει. Έχεις μία νυφαλιότητα και μία ηρεμία. Και ξαφνικά βγάζεις μία φωνάρα και λες πού την είχε αυτό το πλάσμα. Το τόσο ήρεμο, τόσο γλυκό. Ο Νίκος, εσύ δεν μου πρέπει να είναι το χειρότερο πράγμα να τσακώνεσαι μαζί του. Ναι, τόσο νυφάλιος, δηλαδή νομίζω ότι ούτε σε καφέ δεν βρειάζει τον Νίκο μου. Έχεις λαμβασμένη εντύπωση για μένα. Είναι, αλήθεια. Συμφωνώ, γιατί η Παρθένη είναι πολύ ηρεμή. Ακριβώς αυτό θα είναι λίγο τώρα. Αλλά μόλις τους πατήσεις στον κάλο, λες αυτό το πλάσμα είναι ένα τέρας. Αλήθεια, ε. Να προσέχουμε δηλαδή, τι βάθμους βάζουμε. Όχι. Δεν είναι ποτέ ανέτεια και πάντα δεν ξέρω στο μυαλό μου δύο και τρεις φορές πριν θυμώσει για κάτι. Ωραία. Η Βαλεντίνα το ξέρει αυτό. Η Βαλεντίνα λοιπόν είναι καταπληκτική. Μπράβο, Βαλεντίνα μου. Και έχεις φοβερή ενέργεια. Φοβερή. Δηλαδή, τι να πω. Είσαι πάρα πολύ καλή και χρωστάς πολλά στον Νίκο. Μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κέικ. Με τι έχει πάθει Παυλίδο Βόλσε. Τι εννοείς. Μιλάς πολύ, λέω. Το πήρε στο. Μιλάς. Και μ' αρέσει και λες πολύ. Τι να πω. Τι να πω. Πρέπει να είχε επηρεαστεί από σένα που μια μέρα δεν είχε λόγια και όλο μιλούσε. Γι' αυτό δεν κοιτάω. Μ' άρεσε και εμένα πολύ. Επίσης και εμένα λίγο με ξένησε η Παπαρίζου. Αν και είναι φίλη, εγώ έχω δουλέψει πολλά χρόνια μαζί τη. Αλλά στη συγκεκριμένη φάση με το potpourri, ναι, και εμένα δεν. Όμως, όπως είπα και πριν, θα ήμασταν άδικοι να σταθούμε σε αυτό. Ήταν πάρα πολύ ωραίο όλες οι υπόλοιπες επιλογές και ήσουν και πάρα πολύ σωστή. Επίσης, έχω να σου πω ότι εκτός από τα τραγούδια σου πάει και ο χορός. Σε έχω δει τι κινείσαι και μην το αρνηθείς. Δεν θες να με να χορεύω. Αυτό που είδα, αυτή κίνηση εμένα μου άρεσε. Είναι ένας λόγος που τραγουδάω και δεν χορεύω εδώ πέρα. Ήταν το πρώτο πράγμα που ρώτησα πριν έρθω εδώ. Δεν χορεύω. Ωραία, δεν θα σε προκαλέσω, αλλά θα το. Πρέπει να ασχοληθείς λίγο και με αυτό. Θα το δοκιμάσω. Γιατί έχεις κίνηση. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Και μέχρι να πάει το ζευγάρι μας στο Green Room, να πω και εγώ ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Ανδρέα Ζανετίδη για αυτή την υπέροχη δημιουργία απόψε και για τα αξεσουάρα αλλά και για το φόρεμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βαγγέλη μου, είμαστε έτοιμοι να έρθουμε κοντά σου για να δούμε πώς θα πάει το πρώτο τελευταίο μας ζευγάρι. Ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα για την Βαλεντίνα και τον Νίκο, παρακαλώ. Α, μπράβο. Είμαστε έτοιμοι να περάσουμε κατευθείαν στη βαθμολογία σας. Για πάμε. Δάκι μου. Λοιπόν, πριν βάλω τη βαθμολογία, θέλω να πω ότι ενώ μου άρεσε πάρα πολύ, υπάρχει ένα σημείο που μου τη χάλεσε. Θα βάζα 10, αλλά για εκείνο το ελληνικό τραγούδι βάζω 9. Στο ρόλο του κακού απόψε, ο κύριος Δάκης. 10. Μισό λεπτάκι γιατί δεν κάθεται καλά. Πειράζει στα γυαλιά μου όλο το βράδυ. Α, είναι από αυτό που κάνεις έτσι για γυμναστική. 10.